Χαίρετε. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Τι κάνετε? Έχουμε Ημέρα σας. εκστρατεία ενημέρωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τα προσωπικά δεδομένα. Να θυμίσουμε ότι το Συμβούλιο Υπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης έχει καθιερώσει από το 2007 την 28η Ιανουαρίου ως Ευρωπαϊκή Μέρα Προστασίας των Προσωπικών Δεδομένων. Ο εορτασμός της μέρας αυτής αποσκοπεί φυσικά στην ενημέρωση αλλά και στην ευαισθητοποίηση των πολιτών σε θέματα προστασίας προσωπικών δεδομένων. Όμως η ιστορία ξεκινά από πολύ νωρίτερα, από το 1981, αν θυμάμαι καλά. Πρόκειται για μια σημαντική πτυχή της καθημερινότητάς μας, ναι. Μια σημαντική πτυχή της ζωής μας, η οποία έχει ενταθεί σε επίπεδο ενδιαφέροντος και σημασίας εξαιτίας του γεγονότος ότι πλέον τα προσωπικά δεδομένα του, τα δικά μου, τα δικά σας, όλων μας, βρίσκονται πάρα πολύ εύκολα ή κανείς θα μπορούσε να τα βρει πάρα πολύ εύκολα μέσα στο διαδίκτυο και με άλλους τρόπους χρησιμοποιώντας τις νέες τεχνολογίες. Άρα πράγματι, ενώ ξεκίνησε μια σημαντική προσπάθεια αρκετά παλιά, πριν από χοντρικά 30 χρόνια όπως το είπατε εσείς, ακριβώς, πλέον η ανάγκη να προστατευθούν και να αξιοποιηθούν με νόμιμο και χρηστό τρόπο, ναι, τα προσωπικά δεδομένα του καθενός μας έγινε επιτακτική. Ήρθε λοιπόν η Κομισιόν με μια παρέμβαση, με μια πρόταση, με μια, αν θέλετε, εισήγηση, ναι, για να διαμορφώσει ένα νομοθετικό πλαίσιο το οποίο ουσιαστικά τι κάνει. Προστατεύει τον καθένα και την καθεμία εξημών σε ό,τι έχει να κάνει με τη χρήση των προσωπικών μας δεδομένων. Σε αυτή τη βάση λοιπόν έχουμε ξεκινήσει μια μεγάλη εκστρατεία από το προηγούμενο καλοκαίρι. Στην Αθήνα, παραδείγματος χάρη, κάναμε μια σημαντική προσπάθεια να ενημερώσουμε το κοινό, τους επιβάτες, τους καθημερινούς επιβάτες του μετρό, με μια ωραία έτσι καμπάνια μέσα στους σειρμούς του μετρό και του ηλεκτρικού σιδηροδρόμου. Και βεβαίως μέσα από τα social media και από τα μέσα τα οποία μας παρέχει η νέα τεχνολογία, τα δικά μας, τις αντιπροσωπείες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά και με συνεργασίες που κάναμε με σταθμούς τηλεοπτικούς, ραδιοφωνικούς, με την καλή και σημαντική φιλοξενία που μας παρέχετε εσείς, προσπαθούμε να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο για ότι ακριβώς σημαίνει αυτή η νέα νομοθεσία που έχει περάσει από την προηγούμενη άνοιξη και τι ακριβώς σημαίνει για τον καθένα μας. Πόσο μας ενδιαφέρει πραγματικά η προστασία των προσωπικών μας δεδομένων? Το να λέει κανείς ότι δεν τον ενδιαφέρει το δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή επειδή δεν έχει κάτι να κρύψει, είναι σαν να λέει ότι δεν τον ενδιαφέρει η ελευθερία του λόγου γιατί δεν έχει κάτι να πει, έτσι δεν είναι, κύριε Μοσχόβη? Τα λέτε πάρα πολύ ωραία. Εμένα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, παρότι αισθάνομαι ότι δεν έχω κάτι να κρύψω, είναι η αλήθεια, με ενοχλεί σφοδρά να με παίρνει κάποιος τηλέφωνο, στον οποίο δεν έχω δώσει εγώ το τηλέφωνό μου, δεν του έχω δώσει δηλαδή το δικαίωμα, αλλά και τον αριθμό του τηλεφώνου μου να το χρησιμοποιεί, να με παίρνει τηλέφωνο για να μου διαφημίσει ένα προϊόν. Με ενοχλεί. Με ενοχλεί να μου στέλνει κάποιος ένα email για διαφημιστικούς λόγους, χωρίς να του έχω δώσει εγώ το δικαίωμα να το κάνει. Ναι. Με ενοχλεί εξαιρετικά να έχω μπει σε ένα site, σε μια πλατφόρμα, να έχω δώσει τα στοιχεία μου και κάποια στιγμή να αλλάξω γνώμη και να μην θέλω να χρησιμοποιώ αυτό το site, αυτή την πλατφόρμα την ηλεκτρονική, και να θέλω να φύγω από εκεί. Με ενοχλεί λοιπόν η συγκεκριμένη πλατφόρμα να διατηρεί τα στοιχεία μου, τα προσωπικά μου δεδομένα, σε μια βάση δεδομένων, την οποία ενδεχομένως μπορεί με κάποιο τρόπο στο μέλλον να ξαναχρησιμοποιήσει, χωρίς να έχω εγώ το δικαίωμα να του πω, παιδιά, δεν θέλω να ξαναχρησιμοποιήσετε τα δεδομένα, θέλω να τα σβήσετε. Θέλω να πάψω να υφίσταμαι ως ηλεκτρονική προσωπικότητα μέσα στις βάσεις δεδομένων σας. Αυτά με ενοχλούν. Και αυτά είναι τα απλούστερα, έτσι. Έτσι ακριβώς. Υπάρχουν και πολύ πιο σημαντικά πράγματα τα οποία, αν θέλετε, ενέχουν κινδύνους παρέμβασης στην προσωπική μας ζωή. Και έρχεται η Κομισιόν όλα αυτά να τα πακετάρει, πολύ, ναι, λαϊκά σας λέω, ναι, σε ένα νομοθετικό πλαίσιο, το οποίο, εις τον παρόδο, θα πρέπει να σημειώσω ότι είναι το πιο ολοκληρωμένο και ισχυρό νομοθετικό πλαίσιο στον πλανήτη. Μιλώ για το πλαίσιο το οποίο καλύπτει την ευρωπαϊκή επικράτεια, έτσι.
Ναι. Να σας ρωτήσουμε, κύριε Μοσχόβη, το νομοθετικό πλαίσιο βεβαίως είναι το απαραίτητο, είναι η βάση στην οποία μπορεί να εδράζεται από εδώ και πέρα όλο αυτό το οικοδόμημα το οποίο περιγράψατε και το οποίο ως δομικά υλικά θα πρέπει να έχει αυτά τα οποία εσείς μας είπατε και στα οποία προσωπικά συμφωνώ απολύτως. Ναι. Αλλά επί του πρακτέου όμως, εάν το δούμε αυτό, αν εσείς μπορείτε να αποτιμήσετε από την μέρα που ξεκίνησε η εφαρμογή αυτή στην Ελλάδα, οι ελληνικοί φορείς, σε τι βαθμό έχουν εναρμονιστεί με αυτό, με ποιον τρόπο έχουν ανταποκριθεί και αν βλέπετε κάποιο ταλέντο μέσα σε αυτό ή όχι. Ταλέντο. Ταλέντο, ακριβώς. Αφομοίωσης, μεταβολισμού και εναρμόνισης σε αυτό. Δείτε, η αίσθηση η δική μου, χωρίς να έχω συγκεκριμένα στατιστικά στοιχεία, ενδεχομένως να είναι και αρκετά νωρίς για να έχουμε αξιόπιστα στατιστικά στοιχεία, η αίσθηση η δική μου, αλλά και η εικόνα που παίρνουμε από τους φορείς με τους οποίους μιλάμε, συνεργαζόμαστε και έχουμε καθημερινή έτσι επαφή, ναι, είναι ότι έχει γίνει μια σημαντική προσπάθεια, τόσο στο δημόσιο, όσο και στον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχουν εταιρείες, οι οποίες εταιρείες εννοώ ιδιωτικές επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν κάνει εξαιρετική προσπάθεια στο να διασφαλίσουν την εφαρμογή από την πλευρά τους των κανόνων προστασίας προσωπικών δεδομένων και νομίζω ότι τα καταφέρουν σημαντικά. Και οι δημόσιοι φορείς, βέβαια, αντιλαμβάνεστε ότι ο δημόσιος τομέας είναι λίγο πιο βραδικίνητος, σε πάση περιπτώσει γίνεται μια προσπάθεια. Γι' αυτό και σας το ρώτησα. Πόσος χρόνος πιστεύετε εσείς ότι χρειάζεται σε μια τέτοια περίπτωση και φαντάζομαι ότι αυτό είναι συνάρτηση της κουλτούρας του κάθε λαού που καλείται να εναρμονιστεί με κάτι τέτοιο. Ναι, είναι της κουλτούρας, αλλά είναι και του μεγέθους και του είδους του υπηρεσίας ή της δραστηριότητας. Πόσος χρόνος χρειάζεται, λέτε? Δεν χρειάζεται πολύς χρόνος. Δεν χρειάζεται πολύς χρόνος με την έννοια ότι οι βάσεις δεδομένων που κανείς διατηρεί τα στοιχεία πάρα πολύ απλά μπορούν να εκαθαριστούν αν θέλετε, ζητώντας την άδεια με ένα απλό email, με ένα απλό τηλεφώνημα, ζητώντας την άδεια του φορέα, του αριθμού τηλεφώνου ή της γεύσης email κτλ. Για το κατά πόσον μπορεί να χρησιμοποιείται το όνομά του, το τηλεφωνό του, τα προσωπικά του στοιχεία, εν πάση περιπτώσει, για τους λόγους δραστηριοποίησης της εταιρείας ή του δημόσιου φορέα. Γίνεται προσπάθεια, νομίζω επιτυγχάνεται σημαντικό αποτέλεσμα μέχρι τώρα και βέβαια η προσπάθεια συνεχίζεται. Και σε επίπεδο όμως ευρωπαϊκό, θα έχετε ακούσει πιθανώς αυτή τη μεγάλη ιστορία με την ιστοσελίδα του Facebook. Φυσικά. Που και ο διευθύνων σύμβουλος και ιδρυτής του Facebook, ο Ζούκερμπεργκ, κλήθηκε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να παράσχει εξηγήσεις. Να δώσει, αν θέλετε, τα σημεία στα οποία η εταιρεία αυτή θα πρέπει να εδράσει την προσπάθειά της, ναι, προκειμένου να έρθει σε σύνομο τρόπο λειτουργίας με τον Ευρωπαϊκό Κανονισμό Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Πολύ σωστά. Μόλις προχθές η Google καλέστηκε να πληρώσει ένα πρόστιμο της τάξης των 50 εκατομμυρίων ευρώ για αυτό το λόγο. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και συχνά πυκνά θα τα λέμε, διότι αυτά θα πρέπει να εμπεδοθούν με έναν τρόπο. Και δεν υπάρχει άλλος εκτός από την ενημέρωση. Ναι. Σας ευχαριστώ. Απλά να πω κάτι τελευταίο, αν μου δίνετε τρία χρόνια. Παρακαλώ, βεβαίως. Τη Δευτέρα, η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων της Ελλάδος, η Εθνική Αρχή δηλαδή, κάνει μια εκδήλωση για να εορτάσει, αν θέλετε, για να τιμήσει την ημέρα. Την Παγκόσμια ημέρα, την Ευρωπαϊκή ημέρα. Δεδομένων. Ναι. Θα είμαστε εκεί και θα κάνουμε και μια ωραία έκθεση των αυτοκόλλητων που είχαμε βάλει στο μετρό, τα οποία έχουν και καλλιτεχνικό έτσι, αισθητικό ενδιαφέρον. Μάλιστα. Με τα μηνύματα που θέλαμε να περάσουμε στην καμπάνια. Βέβαια είναι στην Αθήνα. Ναι. Με μεγάλη χαρά θα κανονίσουμε την επόμενη φορά που θα κάνουμε αυτή την έκθεση να έρθουμε στην όμορφη Θεσσαλονίκη να την κάνουμε. Ελπίζουμε να μην περιμένετε το μετρό για τη Θεσσαλονίκη, γιατί λίγο θα καθυστερείς. Ελάτε νωρίτερα. Να είστε καλά. Θα πάμε στο λιμάνι. Έτσι, μπράβο, που είναι ομορφότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς.